Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here come Metal Masters. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Masters, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it. Get it rip, let it rip. Στο προηγούμενο επεισόδιο, ο Μασαμούκε της Gang Gang Γαλαξίας και ο Klaus της Excalibur συγκρούονται στον πρώτο αγώνα των τελικών του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος Beyblade. Κοντά στο στάδιο, ο Τζίνγκα και ο Ραϊόγκα δίνουν τη δική τους μάχη σε έναν γκρεμό δίπλα στη θάλασσα. Ο Klaus με τον Μπέι του τον εγώκερο εξαπολύει σφοδρές επιθέσεις κατά του Striker του Μασαμούκε. Ο Μασαμούκε αντεπιτίθεται, αλλά ο Klaus δεν υποχωρεί και η ένταση κλιμακώνεται. Αγωνίζεται με τόσο πάθος που σκίζεται η μπλούζα του κάνοντας μπαράζ επιθέσεων κατά του Striker. Ο Μασαμούκε βάζει τα δυνατά του, αλλά η δύναμη του Klaus είναι τεράστια και ο Μασαμούκε με το Striker χάνουν. Ο Μασαμούκε είναι απογοητευμένος, όμως ο Klaus του λέει ότι είναι ένας άξιος αντίπαλος και ότι τον δυσκόλεψε όσο κανένας άλλος Blader στη ζωή του. Ο Klaus καταραίει από την υπερπροσπάθεια μπροστά στα μάτια των συμπαικτών του. Στο μεταξύ, στον αγώνα Ραϊόγκα και Τζίνγκα, η μάχη είναι αμφίροπη, καθώς ο Μίτιο Ελντράγκο του Ραϊόγκα και ο Πίγασος του Τζίνγκα από την Gang Gang Γαλαξίας συγκρούονται κατά μέτωπο. Σκοτεινός αετός. Εμπρός εγώκερε! Πρέπει να ξεπεράσεις τα όρια σου! Νύχη θύελας! Τρίτο! Μα την Απολιτέν! Τι αγωνιώδης μάχη! Τελικά νικητής αυτού του αμφίροπου παιχνιδιού είναι ο ένας και μοναδικός Klaus! Στο δεύτερο αγώνα την ομάδα Excalibur θα εκπροσωπήσουν ο Wales και η Σοφή. Μα από την Gang Gang Γαλαξίας βλέπουμε μόνο τον Μασαμούκε που έπαιξε πριν και τον Ιγιού, τον αναπληρωματικό. Μαμμα μία! Τι τρέχει με την Gang Gang Γαλαξίας! Μην αντιστέκεσαι. Όσο το κάνεις, Τσουμπάσα, τόσο πιο πολύ θα σε ελέγχει. Έλα λοιπόν. Πρέπει να γίνεις ένα μαζί της, κατάλαβες? Να γίνω ένα μαζί της. Μπορώ να το κάνω αυτό? Μα τι γίνεται? Γιατί δεν αρχίζει ο δεύτερος αγώνας? Αν οι Bladers της ομάδας σας δεν μπουν στην αρένα, χάνετε αυτομάτως. Μα αυτό δεν το λέει ο κανονισμός. Σκασίλα μας, φύγαμε. Δεχόμαστε την πρόκληση. Όχι, δεν έχει συνέλθει από το παιχνίδι με τον Klaus και το ξέρεις. Δεν έχει σημασία. Αν θέλουμε να νικήσουμε, δεν έχουμε επιλογή. Θα είναι ο δεύτερος αγώνας μου στη σειρά. Δεν πειράζει. Έχεις δίκιο. Εδώ είμαι. Τσουμπάσα! Τσουμπάσα! Τι κάνει εκεί ο Τσουμπάσα? Για δες, πρόλαβε να έρθει τελικά. Ενδιαφέρον. Είμαι εντάξει τώρα, παιδιά. Πάμε, Γιου. Είσαι σίγουρος πως είσαι καλά? Ναι, απολύτως. Απολύτως? Μια στιγμή, Τσουμπάσα, στάσου! Κοιτάξτε ποιος εκπροσωπεί την Gang Gang Γαλαξίας, ο μυστηριώδης Τσουμπάσα. Και έχει λάβει θέση μάχη στην αρένα με τον Γιου. Αυτός ο τύπος είναι όλο εκπλήξεις. Άλλο και τούτο. Δεν θα μας χαλάσει κανείς τα σχέδιά μας σήμερα. Θα λογαριαστούμε μαζί τους μια και καλή. Ο Ραϊόγκα το είπε. Η σκοτεινή δύναμη είναι τεχνητή. Δημιουργήθηκε από τους ανθρώπους. Μην αντιστέκεσαι. Ενώθηκε με τη σκοτεινή δύναμη και έτσι την ξεπέρασε. Θα τα καταφέρω άραγε εγώ? Αν παραδοθώ στη σκοτεινή δύναμη θα μπορέσω να την κατακτήσω αντί να με ελέγχει εκείνη. Είναι εντάξει. Τσουμπάσα! Στο δεύτερο αγώνα του πρώτου ομίλου του Παγκόσμιου Πρωταθλήματος Beyblade θα αγωνιστούν ομαδικά ο Wales και η Σοφή κατά του Τσουμπάσα και του Γιου. Αντιπάστα! Είστε έτοιμοι όλοι? 3, 2, 1! Ρίξτε τις βούρες!
Yes! Μπράβο, Ραϊόγκα! Μα γιατί παλεύεις μαζί μου τώρα? Τι ακριβώς έχεις κάνει στον Τσουμπάσα? Τι παιχνίδια παίζεις, Ραϊόγκα? Γίνεσαι γελίος! Τι νομίζεις ότι θα συμβεί ανάμεσα στο νέο Ελντράγκο και τον Πίγασο? Γεννήθηκαν πολεμιστές! Να γιατί πρέπει να παλεύουμε! Αυτός έκλεψε τη δύναμη του Πίγασου! Ραϊόγκα, σε ελέγχει σκοτεινή δύναμη! Η σκοτεινή δύναμη δεν χρειάζεται να τη χρησιμοποιήσω τώρα, Τζίνγκα! Τότε τι είναι αυτό? Η δύναμη του ίδιου του Ελντράγκο! Μα τι λες? Κλέβει τη δύναμη περιστροφής του αντιπάλου και την κάνει δική του δύναμη. Τώρα ο Μύθιο Ελντράγκο μπορεί να κάνει αυτό που έκανε η σκοτεινή δύναμη από μόνος του. Μόνο με τη δύναμή του, Οσμπέι! Ξεπερνώντας τη σκοτεινή δύναμη, έγινα ένα με τον Ελντράγκο για πρώτη φορά. Έκανα τη δύναμη του Ελντράγκο να φτάσει στο υψηλότερο σημείο. Πήγασε! Είσαι καλά, πήγασε! Γαλαξιακός Πίγασος, Κοίτα να δεις, βλέπω ότι δεν έχεις δαμάσει τη δύναμή του, σωστά? Τι είπες τώρα? Μην νευριάζεις. Αν χάσεις χρόνο εδώ, ο σημερινός αγώνας θα τελειώσει χωρίς εσένα. Εμπρός, αετέ! Επίθεση τώρα, μεγάλο κήτος! Να το σιδερένιο τείχος που κόβει τις επιθέσεις! Το μεγάλο κήτος 1-4-5! Η επίθεσή του δεν θα σας βοηθήσει! Πιάστο τώρα, Ζυγέ! Κήτος, μεγάλο Μάιλστρομ! Ζυγέ! Καλώς ήρθατε στη δίνη που καταπίνει κάθε επίθεση! Μεγάλο Κήτος 1-2-5! Δεν μπορείτε να σπάσετε την άμυνά μας! Αυτή είναι η τρομερή αμυντική δύναμη των δίδυμων πετρατιών του Κονσέρ. Οι επιθέσεις του αετού και του σιγού δεν τα επηρεάζουν καθόλου. Με τίποτα, άλλη μια φορά. Τσουμπάσο! Είναι μάταιο! Ζυγέ! Τι κουτό, παιδί! Δεν κουνήθηκε καν! Πάνω του, Σοφή! Περιστροφή! Λευκό Κήτος! Ζυγέ! Ο Τσουμπάσα δεν έχει μπορέσει να ξαναβρει τη φόρμα του, έτσι. Κουράγιο, Γιου και Τσουμπάσα! Η Γκάνγκαν Γαλαξίας δεν ξέρει πώς να αντιμετωπίσει τα δίδυμα πετράδια του Κονσέρν. Ο αγώνας θα λήξει πρωτού έρθει η σειρά του Κονσέρν. Κακό αυτό. Αν συνεχίσουμε έτσι θα χάσουμε. Θα χάσω? Όχι. Δεν γίνεται να χάσουμε, αλλά... Γιατί είσαι τόσο μπερδεμένος? Είμαι εδώ αν με χρειάζεσαι. Θες να νικήσεις, σωστά? Εξάλλου έχεις τόσο άσχημες αναμνήσεις από τις ήττες σου. Κακώς νιώθεις μπερδεμένος, φίλε. Αν θες να νικήσεις, δεν έχει σημασία πώς θα το πετύχεις. Κάνεις λάθος. Πάψε. Σταμάτα. Τα ξέχασες όλα? Τα ψυχρά βλέμματα των θεατών όταν έχασες? Οι κανόνες και η τεχνική δεν έχουν σημασία. Το αποτέλεσμα της μάχης μετράει. Ο νικητής είναι ο μεγάλος ήρωας, σωστά? Τι θυμάσαι εκείνη τη φορά? Εσύ που τα ξέρεις όλα αυτά. Μα γιατί ήμουν εκεί? Εγώ είμαι εσύ, θυμάσαι? Να, βρισκόμαστε στο τελικό του τουρνουά του παγκόσμιου πρωταθλήματος Beyblade. Ο ένας αντίπαλος είναι ο Τσουμπάσα, ο επιδέξιος νεαρός Blader με την καλωστημένη επιθετική τακτική του. Έλα, πέτα, αετέ μου! Αυτό ακριβώς εννοούσα. Ο αετός με την επιδέξια τεχνική του κατατροπώνει το άλλο Μπέι αμέσως.
Δεν σταματάει ποτέ και στριμώχνει τον αντίπαλο στη γωνία. Πάνω του, Τσουμπάσα! Ναι, θα σκίσει, Τσουμπάσα! Πολύ cool! Θα χάσεις! Προπονούμε μέρα νύχτα για αυτόν τον αγώνα και δεν πρόκειται να ιτηθώ. Όλη μου η προσπάθεια ανταμείβεται μόνο με νίκη, άκουσες? Πολύ σίγουρος είσαι! Δεν μπορείς να κρυφτείς! Στες! Μα το Beyblade! Τρομερή ανατροπή! Ο Τσουμπάσα χάνει! Δεν είσαι και τόσο καλός όσο λένε, φίλε! Δεν μπορεί. Κρίμα! Τι έγινε τώρα? Μιλάμε, αυτός δεν αξίζει φράγκο. Δεν είσαι cool! Όχι. Στράφη πήγε τόση προπόνηση. Τα κατάφερες! Είδατε την έκφραση στη φάτσα του όταν έχασε? Καλά να πάθει, νόμιζα ότι θα τη γλίτωνε με την επιδέξια τεχνική του. Αυτός ο τύπος πάντα μου την έδινε στα νεύρα. Δεν είχε ιδέα ότι είχαμε παγιδεύσει τους στήλους από πριν για να πέσουν. Τι βλάκα! Είναι πολύ μεγάλο κορόιδο. Τους άτιμους δεν τρέπονται οι κατεργάριδες. Δεν γίνονται έτσι αγώνες Beyblade. Δεν θα τους το συγχωρήσω ποτέ αυτό. Αφού οι αντιπαλοί μου με κλέβουν, θα κλέψω κι εγώ. Ρίχνω τη σβούρα! Θα τους δείξω εγώ. Θα τους πληρώσω λοιπόν με το ίδιο νόμισμα. Με το ίδιο νόμισμα. Βλέπεις, να η αληθινή σου φύση. Να θυμάσαι την οργή σου και τον τρόπο που σε περιγελούσαν και σε κορόιδευαν οι θεατές. Γελούσαν μαζί σου επειδή έχασες. Δεν θέλω να ξαναχάσω αγώνα. Θέλω τη νίκη. Ναι, τη νίκη. Αποδέξου τη μοίρα σου. Άλλωστε αυτό που αναζητάς είναι δίπλα σου. Ξέρω ότι δεν θέλω να ξαναχάσω ποτέ. Θα νικήσω ό,τι και να γίνει. Νίκη! Τσουμπάσα! Όχι, Τσουμπάσα! Τσουμπάσα! Διευθυντά! Όχι, πάλι τα ίδια. Αυτό το έχω ξαναδεί! Πάνω του! Δεν θα χάσω! Ό,τι βρεθεί μπροστά μου πρέπει να εξαφανιστεί, να χαθεί τώρα! Τσουμπάσα! Συμμαζέψου! Μαμμα μία, τι στην ευχή γίνεται εδώ πέρα! Δεν πας καλά, Τσουμπάσα! Σύνελθε! Πάψε! Κάνε στην άκρη! Ζυγέ! Όποτε χάνει τον έλεγχο, ξεχνάει τα πάντα. Και φίλους και εχθρούς. Είναι ολομόναχο στην αρένα, Όσο πιο πολύ φρικάρει, τόσο πιο πολλά κενά άμυνας αφήνει. Θα περιμένουμε την ευκαιρία και μετά θα κάνουμε ολομέτωπη επίθεση. Λυπάμαι, Κονζέρν, φίλε μου. Νομίζω ότι δεν πρόκειται να πάρεις την πρόκριση τελικά. Δεν θα χάσω σήμερα! Σταμάτα, Τσουμπάσα! Μα έχεις τρελαθεί, Τσουμπάσα! Δεν σε αναγνωρίζω, Τσουμπάσα! Ο Τσουμπάσα που ξέρω εγώ είναι άλλος. Είναι έντιμος και αξιόπιστος. Έχει την επιδέξια τεχνική του, αλλά πάντα αγωνίζεται τίμια. Εκείνος είναι αληθινός! Όχι εσύ, Τσουμπάσα! Μην αφήσεις ποτέ να σε νικήσει η σκοτεινή δύναμη, Τσουμπάσα! Μην ακούς τι σου λένε οι άλλοι. Τι περιμένεις λοιπόν? Εμπρός, χάσε τον έλεγχο τώρα. Άσε εμένα να σκέφτομαι για σένα, γιατί εγώ είμαι εσύ. Κάνε ακριβώς ό,τι σου λέω και όλα θα πάνε καλά, εντάξει? Σωστά. Η σκοτεινή δύναμη εκμεταλλεύεται τις αδυναμίες της καρδιάς. Όσο αντιστέκομαι στον έλεγχό της, τόσο πιο πολύ θα μεγαλώνει η σκοτεινή δύναμη και θα θέλει να με κατακτήσει με κάθε τρόπο.
αλλά... Μην αντιστέκεσαι. Όσο το κάνεις, Τσουμπάσα, τόσο πιο πολύ θα σε ελέγχει. Έλα λοιπόν. Πρέπει να γίνεις ένα μαζί της, κατάλαβες? Ναι. Τι θα γινόταν αν της παραδεινόμουν αντί να την αποθώ? Τι κάνεις? Θύμωσε κι άλλο, γίνε έξαλλος! Ηρέμησε. Μέσα σε αυτό το σκοτάδι θα ξαναβρω τον αληθινό μου εαυτό. Αφού τα κατάφερε ο Ραϊόγκα, θα τα καταφέρω κι εγώ. Θα τα καταφέρεις! Μπράβο σου! Κατάλαβα. Έκανα λάθος. Αν ο αντίπαλος φέρεται ανέντιμα, εγώ θα παλέψω δίκαια και τίμια. Σαν τον αετό που πετάει ψηλά στον ουρανό. Σωστά. Γι' αυτό λοιπόν θα πετάξω υπερήφανα στον απέραντο ουρανό του κόσμου του Beyblade. Μην το κάνεις. Κλέψε και εσύ. Κατάστρεψε, σκόρπισε στον κόσμο το σκοτάδι της καρδιάς σου. Τσουμπάσα! Είσαι έτοιμη, Σοφή? Φύγαμε, Wales! Ειδική κίνηση! Κίτος, μεγάλη νίκη! Ειδική κίνηση! Κίτος! Μεγάλος στόλος! Κοινή ειδική κίνηση! Κίτος, Μέγας Δευκαλίων! Τσουμπάσα! Το νικήσαμε. Όλοι έχουν σκοτάδι μέσα στην καρδιά τους. Είναι πολύ μεγάλο κορόιδο. Όλοι έχουν σκοτάδι μέσα στην καρδιά τους, αφού το ξέρεις καλά. Θα τους δείξω εγώ. Θα τους πληρώσω λοιπόν με το ίδιο νόμισμα. Υπάρχει σκοτάδι μέσα μας. Ναι, είναι αλήθεια. Παρόλα αυτά, ταυτόχρονα υπάρχει και φως. Εμπρός, αετέ! Ορίστε! Ναι! Ο Τσουμπάσα χρησιμοποίησε τη τεχνική του για να πάρει τη ρεβάνς. Ναι! Γιατί χάρη σε αυτό το σκοτάδι είναι ορατό το φως. Τι είπες? Φως και σκοτάδι συνυπάρχουν μέσα μου. Πάψε! Είμαι ο εαυτός μου. Είμαι ο Τσουμπάσα. Τσουμπάσα! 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 Μαζί με τους φίλους μου θα φτάσουμε στην κορυφή του κόσμου του Beyblade. Είμαι ο Τσουμπάσα! Όχι! Τσουμπάσα! Πέταετε! Ειδική κίνηση! Αέτε! Φωτεινός τρόμιλος! Εμπρός! Μα τις πίτσες! Μια ειδική κίνηση και αλλάζουν όλα. Ο Τσουμπάσας στέλνει τα δύο κίτια εκτός σταδίου μόνος του. Μπράβο, Τσουμπάσα! Μας τρόμαξες, μα τα κατάφερες! Αδύνατον! Απίστευτο! Είσαι σεισμός, Τσουμπάσα! Αυτή η δραματική νίκη ανήκει στην Γκάγκα Γαλαξίας, φίλοι μου. Ευχαριστώ, παιδιά. Ευχαριστώ. Γιούπι! Ο Τσουμπάσας σας τσάκισε! Τι σημαίνουν όλα αυτά? Ο Τσουμπάσα μπόρεσε να νικήσει τη σκοτεινή δύναμη. Δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Ναι! Συγχαρητήρια, Τσουμπάσα. Μπελίσιμο! Τώρα η Excalibur και η Γκάγκα Γαλαξίας έχουν από μία νίκη και από μία ήττα. Όλα θα κρυθούν τώρα στον τελικό του τρίτου γύρου. Εκπρόσωπος της Excalibur φυσικά δεν μπορεί να είναι άλλος από...
τον Julian Concern. Αντίπαλος του από την Gang Gang Γαλαξίας θα είναι... Τι κάνουμε τώρα, Μασαμούκε? Τζίνγκα! Λέει ότι δεν έχω δαμάσει τη δύναμη του Πίγασου. Τι θέλει να πει? Πάλι δεν καταλαβαίνεις! Ελτράγκο! Πίγασε! Ξεπλήρωσα το χρέος μου! Ένα μπέι ανάποδης περιστροφής αρκεί σε αυτόν τον κόσμο! Άκου εδώ, Τζίνγκα! Να πας να παλέψεις με αυτόν τον τύπο! Ραϊόγκα! Ραϊόγκα! Η αληθινή δύναμη του Πίγασου.